Η Κούβα, το λεγόμενο νησί της Επανάστασης στην Καραϊβική, κρύβει μια ενιγματική έλξη για εκατομμύρια τουρίστες από ολόκληρο τον κόσμο που την επισκέπτονται κάθε χρόνο. Είναι η ιστορία της Επανάστασης, οι εικόνες του παρελθόντος που παραμένει ζωντανό μέσα από τα κτίρια και τα κλασικά ογκώδια αυτοκίνητα. Η μουσική, η φυσική ομορφιά, το πάθος και η ζωντάνια των ανθρώπων της. Είναι όλα αυτά μαζί που καθιστούν την Κούβα έναν μοναδικό προορισμό. Όμως πίσω από αυτό το εντυπωσιακό σκηνικό υπάρχει και μια άλλη εικόνα, της φτώχειας και του αποκλεισμού. Ακόμη και σήμερα, παρά τις μεταρρυθμιστικές προσπάθειες της κυβέρνησης του Ραούλ Κάστρο, σχεδόν τα πάντα εξακολουθούν να ελέγχονται από το κράτος. Ξενοδοχεία, εστιατόρια, μπακάλικα, ταξί είναι όλα κρατικά. Ο μηνιαίος μισθός δεν ξεπερνά τα $20, ενώ λόγω του εμπάργου που έχουν επιβάλει οι Ηνωμένες Πολιτείες από το 1963 υπάρχουν τεράστιες ελλείψεις σε τρόφιμα, φάρμακα, ρουχισμό και είδη πρώτης ανάγκης. Οι Κουβανοί ακόμη και σήμερα είναι αναγκασμένοι να προμηθεύονται με δελτίο, τη λεγόμενη libreta de abastecimiento, ελάχιστα βασικά τρόφιμα για να επιβιώσουν, όπως ένα μπούτι κοτόπουλο την εβδομάδα και λίγο ρύζι και κακής ποιότητας σαπούνι. Και δυστυχώς δεν έχουν πρόσβαση στα αγαθά που έχουν οι τουρίστες, να καθίσουν σε ένα εστιατόριο ή απλά να αγοράσουν ένα παγωτό. Άλλωστε, η κυκλοφορία δύο νομισμάτων στη χώρα, ένα για τους ντόπιους και ένα για τους τουρίστες, τους έχει βυθίσει σε ακόμη μεγαλύτερη φτώχεια. Οι πολίτες της Κούβας στερούνται θεμελιώδεις ελευθερίες. Οι πιο βασικοί δεν μπορούν να αποφασίσουν οι ίδιοι με την ψήφο τους ποιος θα τους κυβερνήσει, αφού το καθεστώς Κάστρο δεν έχει επιτρέψει μέχρι σήμερα την διεξαγωγή ελεύθερων προεδρικών εκλογών. Το 1959 οι αντάρτες με επικεφαλή τον Φιντέλ Κάστρο μπήκαν θριαμβευτικά εδώ στην Αβάνα και κατέκτησαν την εξουσία. Σήμερα, σχεδόν 54 χρόνια μετά, το ίδιο καθεστώς παραμένει στην εξουσία, καθιστώντας το μοναδικό σε ολόκληρη τη Λατινική Αμερική. Την ίδια στιγμή όμως το καθεστώς Κάστρο εξακολουθεί να δίνει μεγάλη βαρύτητα στο σύστημα της υγείας και της εκπαίδευσης, στα οποία έχουν πρόσβαση όλοι οι πολίτες. Η κυβέρνηση διαθέτει σε αυτά ένα αξιοζήλευτο επίπεδο, αν και προφανώς με μεγάλες ελλείψεις λόγω του εμπάργου. Το μουσείο που ίσως αξίζει περισσότερο να επισκεφθεί ένας τουρίστας είναι το Μουσείο της Επανάστασης, το οποίο βρίσκεται στην Αβάνα Βιέχα, στην παλαιά Αβάνα δηλαδή. Εκεί, εκτός από το προεδρικό γραφείο, το οποίο χρησιμοποιούσαν οι πρόεδροι μέχρι το 1959, θα δείτε όπλα που χρησιμοποιήθηκαν στην Επανάσταση, προσωπικά αντικείμενα του Τσε Γκεβάρα, όπως αυτή η φωτογραφική μηχανή, ο ασύρματος και φυσικά το θρυλικό σκάφος Γκράνμα, με το οποίο ο Φιντέλ Κάστρο έφτασε από το Μεξικό στην Κούβα για να ξεκινήσει την Επανάσταση. Η Κούβα αποτελεί από μόνη της ένα παγκόσμιο μουσείο της Επανάστασης. Συνεχίζει να συναρπάζει εκατομμύρια ανθρώπους σε ολόκληρο τον πλανήτη, αποδεικνύοντας όμως ταυτόχρονα ότι ίσως τελικά η Επανάσταση παραμένει μια ουτοπία.